Εν τω μεταξύ, κύμα αλληλεγγύης στις πληγήσεις περιοχές. Το ανέφερε και Νέα Κρήτη στο χθεσινό πρωτοσέλιδο. Συνδεόμαστε, πάμε στο Αρκαλοχώρι. Εκεί βλέπουμε τον κύριο Αντώνη Αυγερινό, ο οποίος είναι πρόεδρος του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Κύριε Αυγερινέ, να σας ευχαριστήσω και να σας καλησπερίσω στην Κρήτη TV. Καλησπέρα σας και ευχαριστώ και εγώ θερμά για την ευγενική φιλοξενία. Ένα κύμα αλληλεγγύης στις πληγήσεις περιοχές, μια μεγάλη αγκαλιά αγάπης και βοήθειας. Από την πρώτη στιγμή μέλη και εθελοντές του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού βρίσκονται στην ευρύτερη περιοχή. Να εστιάσουμε στην βοήθεια που παρέχετε. Όπως είπατε, πραγματικά και ωραία το επισημάνατε, αλυσίδα αγάπης, αλληλεγγύης, αλτρουισμού, κοινωνικής συνοχής και προσφοράς. Και όπως επίσης προείπατε, ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός από την πρώτη ώρα βρίσκεται δίπλα στους πληγέντες, προσφέρει την ανθρωπιστική βοήθεια, έχει την τεχνογνωσία, έχει την εμπειρία, έχει την ικανότητα και έχει τους υπέροχους εθελοντές του, οι οποίοι νυχθημερών προσφέρουν τις υπηρεσίες τους και θα συνεχίσουν να τις προσφέρουν όσο καιρό τους χρειάζονται οι πληγέντες συμπολίτες. Από την εμπειρία σας, κύριε Αυγερινέ, είναι μια δύσκολη κατάσταση που έχετε κληθεί να αντιμετωπίσετε. Έχουμε συναντήσει παρόμοιες καταστάσεις στο παρελθόν. Θεωρώ ότι η κατάσταση αυτή δεν διαφέρει και θεωρώ επίσης ότι σύντομα, πολύ σύντομα, όλοι οι συμπολίτες μας που έχουν πληγεί θα μπορέσουν να αποκατασταθούν τουλάχιστον σε ανθρώπινες και όσο το δυνατόν υγιεινές συνθήκες διαβίωσης. Πρέπει να τρέξουν οι διαδικασίες. Καταγράφουμε και εμείς δημοσιογραφικά. Σαφέστατα. Καταγράφουμε κενά, ελλείψεις. Ωραία. Σαφέστατα. Θα υπάρχουν ελλείψεις. Πράγματι πρέπει όσο το δυνατόν καλύτερη έγκυρη και έγκαιρη προετοιμασία ώστε να είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε παρόμοιες καταστάσεις αφού ζούμε και βιώνουμε μια περιοχή σεισμογενή. Μάλιστα. Να ρωτήσω κάτι εγώ, κύριε Αυγερινέ, η σημερινή σας παρουσία έρχεται μαζί και με ένα πακέτο δράσεων, πακέτο δώρων προς τους σεισμόπληκτους. Τι περιλαμβάνει? Συνεχίζουμε την ανθρωπιστική μας βοήθεια ανάλογα με τις ανάγκες που θεωρούμε. Και βεβαίως κατόπιν συνεννόησης με τους εθελοντές μας έχουμε φέρει μεγάλο αριθμό, 500 περίπου μάλινες κουβέρτες, ολοκένουργιες. Έχουμε στρώματα, έχουμε ξηρή τροφή, έχουμε ήδη όπως είπα ανθρωπιστικής βοήθειας, προσωπικής υγιεινής που θεωρούμε ότι χρειάζονται οι συμπολίτες μας και θα συνεχίσουμε να είμαστε σε επαφή ώστε οτιδήποτε χρειαστεί να το στείλουμε αμέσως. Έχουμε αυτή τη δυνατότητα, ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός είναι, θα έλεγα, ο ακαταμάχητος προμαχώνας της ανθρωπιστικής, εθελοντικής προσφοράς και αλληλεγγύης. Μάλιστα, και δίπλα στην υλική βοήθεια και ψυχολογική βοήθεια, ένας παράγοντας πολύ σημαντικός. Βεβαίως, έχουμε την κοινωνική πρόνοια, τους κοινωνικούς μας λειτουργούς, οι οποίοι είναι απόλυτα εκπαιδευμένοι στην παροχή ψυχοκοινωνικής, ψυχολογικής υποστήριξης που χρειάζονται οι άνθρωποι μας, που έχουν πληγεί ξαφνικά από αυτή την μεγάλη, θα έλεγα, σεισμογενή περιοχή. Μάλιστα. Κύριε Αυγερινέ, να σας ευχαριστήσω πολύ για την παρουσία σας. Και εγώ ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστώ θερμά πολύ. Και ευχαριστούμε τους εθελοντές μας. Τους εθελοντές μας που είναι πραγματικά ό,τι καλύτερο διαθέτει ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Λοιπόν,